πίνουμε νερό. Πίνουμε μόνο σαμπάνια. Δεν είχα να πληρώσω τον νίκη και έφτασα σε αυτό το σημείο. Εκατοντάδες σαμπάνιες εδώ. Στους δρόμους είμαι κάνα τετράμινο. Δύο διαφορετικές εικόνες, δύο διαφορετικοί κόσμοι, δύο διαφορετικοί τρόποι ζωής. Μόνο εδώ, θετική ενέργεια και άφθονη σαμπάνια. Η εικόνα της Ελλάδας μας στο εξωτερικό διχάζει. Δεν υπάρχει κρίση. Τι κάνες, τι Μονακό, η σαμπάνια είναι εδώ. Από τη μία Έλληνες που ζουν στην εξαθλίωση, Έλληνες που ζουν κάτω από το όριο της φτώχειας. Έχασα τη δουλειά μου, χειριστή μηχανήματα ήμουνα. Έπεσε η δουλειά της οικονομίας και δεν είχα να πληρώσω τον νίκη και έφτασα σε αυτό το σημείο. Πόσο καιρό μένεις εδώ? Εδώ πέρα σε αυτό το συγκεκριμένο σημείο με 3-4 εβδομάδες. Στους δρόμους είμαι κάνα τετράμινο. Οι δικοί σου δεν έχουν την οικονομική δυνατότητα να σε βοηθήσουν? Εγώ δεν θέλω να τους επιβαρύνω, γι' αυτό δεν πηγαίνω. Από θέμα αξιοπρέπειας. Ναι. Και από την άλλη, σαμπάνιες, χοροί και καλοπέραση. Αμέτρητες σαμπάνιες, από πού να ξεκινήσουμε, τι να μετρήσω. Hello! 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4. Εκατοντάδες σαμπάνιες εδώ, στο τ***να. Πολλοί τουρίστες επισκέπτονται τη χώρα μας για να περάσουν χλιδάτες διακοπές. 1, 2, 3, 4, 5. Γίνεται αυτό. Βροχή από Ακούστε τι ακριβώς πίνουν στη Μύκονο αντί για νερό. μόνο σαμπάνια. Εδώ δεν πίνουμε νερό. Πίνουμε μόνο σαμπάνια. Μόνο σαμπάνια. Μόνο σαμπάνια. Εδώ δεν πίνουμε νερό. Πίνουμε μόνο σαμπάνια. Μόνο σαμπάνια. Υπάρχει όμως και εξήγηση. Ο λόγος που μας προτιμούν οι τουρίστες είναι... Τελικά μας αγαπάνε πολύ ξένοι. Εδώ στο νησί της Μυκόνου περνάνε τέλεια. Γιατί νιώθουν ελεύθεροι, νιώθουν άνετοι, πίνουν όσο θέλουν και χορεύουν μέχρι πρωίας. Δύο διαφορετικές πραγματικότητες. Και όμως συμβαίνει. Από τη μία Έλληνες να τρώνε στα συσίτια, να μην έχουν χρήματα ούτε για μία εκδρομή, να ζουν με λιγότερα από 3 ευρώ την ημέρα, και από την άλλη οι τουρίστες με τα all-inclusive πακέτα διακοπών και τα φωσφοριζέ βραχιολάκια στο χέρι να ξεσαλώνουν στα νησιά μας πίνοντας σαμπάνιες. Δεν ντρέπονται, λέω εγώ.